πω δύο λόγια, πραγματικά δύο λόγια, για την Αγγελική. Έναν άνθρωπο που δεν τον γνώρισα μέσω της τέχνης. Όμως η τέχνη νιώθω ότι εκτός από το ότι κυλάει στο αίμα της, είναι ένας συνδετικός κρίκος που μας φέρνει και στη δικιά μας σχέση πιο κοντά. Είμαι πραγματικά συγκινημένος που βλέπω όλα τα έργα στην Αγγελική μαζεμένα, τόσο όμορφα, στα χρώματά τους, στο συμβολισμό τους, στη δύναμη που έχουν, γιατί έχουν δύναμη. Ήθελα και παραπάνω χρόνο, να σου πω την αλήθεια, έτσι, να τα απολαύσω, αλλά είμαι σίγουρος θα βρεθεί και σίγουρα και αυτό το κουλιαράκι θα τα δω με πιο ηρεμία. Η Αγγελική λοιπόν είναι ένας άνθρωπος γέφυρα. Είναι ένας άνθρωπος γεμάτος ενέργεια, ο οποίος έχει πάρει αυτή την ενέργεια και την έχει κάνει δύναμη που ενώνει, δύναμη δημιουργίας και δύναμη αγάπης μεταξύ των δύο λαών. Θα τα λέω σιγά όσο μπορώ για να τα μεταφράσετε και στον κύριο Πρέσβη. Και χαίρομαι πάρα πολύ που η δύναμη αυτή που έχεις δεν είναι μόνο στην οικογένειά σου, που την έχεις δυναμώσει και την έχεις κάνει τόσο όμορφη και στηρίζεις και το Στέλιο, αλλά και ο Στέλιος στηρίζει πάρα πολύ. Και γι' αυτό πρέπει να σε ευχαριστήσουμε, Στέλιο, που δίνεις να κάνει όλα αυτά που κάνει. Και χαίρομαι λοιπόν γιατί αυτή η δύναμη του πολιτισμού, η δύναμη που φέρνει τους λαούς πιο κοντά, είναι μια δύναμη που σε αυτή την περίπτωση το λαό της Νότιας Κορέας και το λαό της χώρας μας το φέρνει πιο κοντά μέσα από την πολιτιστική της παράδοση και την δημιουργία σε όλους τους αιώνες που έχει ριζώσει και έχει φτιάξει τόσα πολλά πράγματα. Εύχομαι σε όλους σας να χαρείτε αυτά τα έργα. Εύχομαι σε όλους σας να προβληματιστείτε και να σκεφτείτε ανάλογα αν είναι κάποιος από την Νότια Κορέα για τον ελληνικό πολιτισμό και αντίστοιχα εμείς για τον κορεάτικο πολιτισμό, πολιτισμούς που χάνονται στο βάθος των αιώνων, και εύχομαι να ενθαρρύνετε με τις πράξεις σας την Αγγελική να κάνει και άλλα έργα, περισσότερα, καινούργια, πιο δυνατά, και να ακολουθήσει αυτό το πάθος που σε έχει οδηγήσει σήμερα εδώ, έλα πάνω Αγγελική μου, σήμερα εδώ, να μας παρουσιάσει. Καλησπέρα σας. Συνήθως δεν έχω μάθει να μιλάω σε πολύ κόσμο και έχω και πάρα πολύ τρακ, παρότι νόμιζα ότι σήμερα δεν θα είχα τρακ. Θέλω να σας καλωσορίσω και να σας ευχαριστήσω που βρίσκεστε όλοι σήμερα κοντά μου. Ευχαριστώ τον φίλο μου, τον Χάρη, τον Θεοχάρη, που πήρε την πρωτοβουλία να πει δύο λόγια για εμένα. Πραγματικά ήταν πολύ συγκινητικός. Δεν έχω λόγια, Χάρη. Ευχαριστώ όλους τους πολιτικούς φορείς που βρίσκονται κοντά μου σήμερα. Ευχαριστώ πολύ και καλωσορίζω τον πρέσβη της Νοτιού Κορέας, κύριο Τζαν Κιλί, που είναι κοντά μας. Τέζανιν, 안녕하십니까. 정사께 해주셔서 진심으로 감사드립니다. 영관입니다. 짧고 굵게 감사해 주시길 바랍니다. 감사합니다. 감사합니다. Η σημερινή έκθεση είναι αφιερωμένη στην Κορέα, αλλά και στα αντίστοιχα κοινά που έχει συγκεκριμένη χώρα με την Ελλάδα. Όπως την αφουγκράστηκα, τη μελέτησα και τη μετέφερα στους καμβάδες μου μέσα από τα δικά μου μάτια. Θέλω να σας πω ότι η συγκίνηση είναι απερίγραπτη, διότι σήμερα παρουσιάζω έργα τα οποία ξεκίνησαν από ένα όραμα και το οποίο κατέληξε να γίνει πραγματικότητα μέσα από πάρα πολλή δουλειά σκληρή και διάβασμα. Η έκθεσή μου ονομάζεται «Και γένε το φως» και θα ήθελα να σας τη συστήσω και να συστηθώ. Όπως γνωρίζετε οι περισσότεροι, όλα τα χρόνια η δράση μου ήταν στον χώρο της ομορφιάς, με άμεσο αντικείμενο το μάρκετινγκ και την επικοινωνία. Όταν ήθελα να χαλαρώσω, έπαιρνα τα πινέλα μου και φανταζόμουν όμορφα πράγματα.
Ζωγράφιζα τα συνηθισμένα, λουλούδια, αγρούς, θάλασσες, διότι πάντα ονειρευόμουν όμορφα μέρη και πολλά χρώματα. Κάποια στιγμή πήρα την απόφαση και γράφτηκα στο κολέγιο Βακαλό. Το πρώτο που έμαθα ήταν ότι η ζωγραφική είναι φως και σκιά. Μπορείς να αποθανατήσεις τα πάντα, αντιγράφοντας το φως και τη σκιά. Στην πορεία, καθότι είμαι ασυμβίβαστη και γιατί πιστεύω ότι η τέχνη είναι στη ψυχή μας, αποφάσισα να αρχίσω να αποτυπώνω τα πάντα με έντονα χρώματα. Όσοι με ξέρουν γνωρίζουν ότι μετέφερα την ψυχή μου στους καμβάδες μου και επειδή είμαι πληθωρικό άτομο από τη φύση μου, μου αρέσει να δημιουργώ σε μεγάλους καμβάδες. Τελειώνοντας τη σχολή, άρχισα σπουδές με τον αγαπημένο μου δάσκαλο και μέντορά μου στην Κύπρο, απόφοιτο καλών τεχνών της Νέας Υόρκης, τον κύριο Σπύρο Αντωνέλο, που είναι κοντά μου σήμερα, μου έκανε την τιμή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μελετώντας την ιστορία της τέχνης, άρχισα να μελκύει ο ασιατικός πολιτισμός και κυρίως ο γνωστός, αλλά και άγνωστος για εμάς πολιτισμός της Κορέας, τον οποίο άρχισα να τον εξερευνώ ξεχωριστά. Μου άρεσε σαν φιλοσοφία ο κομφουκιανισμός που ακολουθεί αυτή τη χώρα και ο οποίος πιστεύει στην ιεραρχία, το σεβασμό και στη δύναμη της ανθρώπινης φύσης. Ανακάλυψα ότι από όλες τις χώρες της Ασίας είναι μια χώρα που, όπως και η Ελλάδα, σέβεται πιστά τα ήθη και τα έθιμά της. Είναι μια ευγενική χώρα, μέσα στην οποία οι άνθρωποι θεωρούν τιμή τους να υποκλίνονται σαν ένδειξη χαιρετισμού. Μια χώρα η οποία αποδίδει τιμή στους πρεσβυτέρους και κυρίως στους προγόνους τους, διότι πιστεύουν ότι είναι η αιτία της ύπαρξής τους. Μπορώ να σας πω πολλούς λόγους για τους οποίους επέλεξα την Κορέα, αλλά θα σας κουράσω. Ξέρω λοιπόν ότι οι περισσότεροι σήμερα που γνωρίζουν και από τέχνη θα περιμένετε να δείτε έργα με τα πάλι χρώματα της ασιατικής τέχνης ή τις γυναίκες με τα hanbok και τα παραδοσιακά χτενίσματα, οι οποίες κοιτάνε προς την Ανατολή όπως συνηθίζεται. Δεν θα δείτε όμως αυτό. Δούλεψα πολύ πάνω στη φιλοσοφία τους και τις προλήψεις τους, όπως τις αντιλήφθηκα και προσπάθησα να τις μεταφέρω στους καμβάδες μου μέσα από τα δικά μου μάτια, δίνοντας έναν δυναμισμό και κάνοντας αντιστοιχεία με τον δικό μας πολιτισμό. Τα χρώματα που χαρακτηρίζουν τα έργα μου είναι το μπλε, το κόκκινο και το χρυσό. Είναι εμπνευσμένα από την κορεατική σημαία, όπου το λευκό αντιπροσωπεύει τη φωτεινότητα και την ειρήνη, που είναι κρυμμένη η κορεατική σημαία. Το γιν και το γιάνγκ που έχει στο κέντρο συμβολίζουν την ισορροπία μεταξύ των αρνητικών και θετικών κοσμικών δυνάμεων και τα 4 σημεία περιμετρικά συμβολίζουν τα 4 στοιχεία της φύσης. Το χρυσό που χρησιμοποιώ συμβολίζει τα παλάτια τους αλλά και τις σημαίες των προγόνων τους. Επίσης, αντίστοιχα αυτά τα χρώματα και εμάς αντιπροσωπεύουν πάντα το μπλε του ελληνικού ουρανού και το χρυσό του ελληνικού ήλιου. Διαβάζοντας λοιπόν, ανακάλυψα τα πιο ενδιαφέροντα πράγματα για αυτή τη χώρα μέσα από τα ρητά και τα σοφά τους λόγια. Έτσι ξεκίνησε ένα υπέροχο ταξίδι χωρίς τέλος. Άρχισα να διδάσκω με τη γλώσσα και τον πολιτισμό τους. Ανακάλυψα τη σημασία που έχουν οι μέρες της εβδομάδας για τους Κορεάτες. Ανακάλυψα τα 4 στοιχεία της φύσης και το 5ο αμφιλεγόμενο στοιχείο, την πεντουσία, και αυτό έγινε μια μεγάλη αλυσίδα. Άρχισα να διαβάζω για τη θεωρία της σχετικότητας και τους 4 πυλώνες του πεπρωμένου, και όσο πιο πολύ διάβαζα, τόσο έμπαινα πιο βαθιά στη φιλοσοφία αυτής της χώρας. Έτσι ανακάλυψα τις όμορφες ιστορίες τους. Ανακάλυψα το 1% από το τίποτα. Έμαθα ότι το 1% της μοναδικότητας κάποιου μπορεί να είναι το 99% της τύχης κάποιου άλλου. Ανακάλυψα ότι όταν φοράς όμορφα παπούτσια, μπορείς να ταξιδέψεις σε όμορφα μέρη. Διότι οι Κορεάτες είναι ένας γοητευτικός και προσεγμένος λαός, ο οποίος πιστεύει ότι τα όμορφα παπούτσια σε πηγαίνουν σε όμορφα μέρη. Ανακάλυψα ότι στη χώρα αυτή είναι περισσότερο γνωστή η έκφραση του αγαπημένου μου Πάολο Κοέλο, ότι ένα χαλασμένο ρολόι δεν είναι ποτέ άχρηστο, διότι 2 φορές την ημέρα δείχνει τη σωστή ώρα. Ανακάλυψα ότι οι Κορεάτες και οι Κινέζοι επιστήμονες απαθανάτησαν το Supernova και την έκρηξη που κάνει ένα αστέρι πριν πεθάνει. Έτσι γεννήθηκε ο τελευταίος χορός. Με όλα αυτά λοιπόν δημιουργήθηκε το Κεϊκένε το φως. Κουρούμπουε Μιτσί Σωτά. Μας συμνικάτε Ζανίμ. Και όλα συγκλίνουν στο μεγάλο πίνακα της δημιουργίας του κόσμου, που είναι αυτός. Θέλω να επισημάνω ότι η έκθεση χωρίζεται σε 2 χώρους. Στη μία πλευρά έχει όλα αυτά που σας περιέγραψα και στην άλλη πλευρά βρίσκεται ο δικός μου παράδεισος, όπου βέβαια έχει έντονα το ασιατικό στοιχείο. Ξεφυλίζοντας το λεύκο που έχετε στα χέρια σας, θα δείτε με συνοπτικό τρόπο τις αντιστοιχίες που ξετυλίγω μεταξύ των 2 πολιτισμών, Ελλάδας και Κορέας. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να πω ότι σαν δυσλεκτικό παιδί δυσκολευόμουν στις ξένες γλώσσες, αλλά μου φάνηκε ιδιαίτερα οικία η κορεατική γλώσσα.
Μεγάλωσα σε μια οικογένεια όπου δεν μου έλειψε τίποτα μεν, αλλά με έμαθαν ταυτόχρονα ότι δεν πρέπει να θεωρώ και τίποτα δεδομένο. Με έμαθαν ότι τα πάντα κερδίζονται με σκληρή δουλειά. Μανούλα? Αν θέλεις να ονειρεύεσαι, μάθε πώς θα κατακτάς. Με έμαθαν ότι το πιο μεγάλο στοίχημα στη ζωή είναι να γίνουμε πρότυπο για τα παιδιά μας. Έτσι έμαθα να βάζω στόχους και να τους κυνηγάω. Ο επόμενος λοιπόν μεγάλος στόχος είναι μόλις φύγουν οι δύσκολες εποχές που διανύουμε λόγω COVID, να μ' αξιώσει ο Θεός να μπορέσω να εκθέσω στη Σεούλ και φυσικά να μεταφέρω τους καμβάδες μου και σε άλλες χώρες, συνεχίζοντας πάντα να μελετώ και να διαβάζω τον πολιτισμό της χώρας που με βοήθευσε τόσο πολύ, αποτυπώνοντάς τον με τα δικά μου χρώματα, τα χρώματα της ψυχής. Θέλω να παντρέψω την κουλτούρα της με τον ελληνικό πολιτισμό, ο οποίος είναι μοναδικός σε όλο τον κόσμο. Είναι το δικό μου 99%. Φυσικά δεν πρέπει να ξεχάσω να ευχαριστήσω και την καθηγήτριά μου της κορεατικής γλώσσας, τη Στεφανία, η οποία μου έμαθε ότι τα πάντα είναι δυνατόν να συμβούν. Μου έμαθε πολλά για την κορεατική φιλοσοφία και όπως λέει μια δική τους παροιμία, του σύνουν κοσέ χειρήτα, βασιλικά τεσσανίν, που σημαίνει για τα μέρη που έχουν νόημα υπάρχει δρόμος. Εγώ λοιπόν στα μισά του δικού μου δρόμου στέκομαι εδώ και καλωσορίζω τον Κορεάτη πρέσβη. Τέλος, θα ήθελα να αφιερώσω τη σημερινή μέρα στα παιδιά μου, στο σύζυγό μου, οι οποίοι άντεξαν τα βράδια μου τα ξημέρωτα και ήταν δίπλα μου πιστεύοντας δυνατά στα όνειρά μου. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε και εύχομαι με τα έργα μου να σας ταξιδέψω στα όμορφα μέρη της δικής μου ψυχής. Καμσάμινα.